Τι λέει? Guess who's back? Ναι, εγώ είμαι ο Φώτης. Ήρθε η στιγμή να σας παρουσιάσω μια νέα σειρά, το Life Invader Crime. Η καθημερινότητα της εγκληματικότητας στις οθόνες σας. Η καθημερινότητα της εγκληματικότητας από κάθε οπτική γωνία. Peace! Τι είναι, ποιοι ήταν αυτοί? Τους έχετε ξαναδεί? Δεν έχω ιδέα. Αυτά είναι καθημερινά πράγματα, βέβαια. Ακριβώς. Business. Για μιλήστε μου λίγο για την Ακριβώς. καθημερινότητά σας. Μίλα ρε, μίλα. Θα το λέγαμε απλά ότι είναι μια διαμάχη που έχουμε για ίσως τις δουλειές μου. Είτε αυτό είναι στον χώρο των όπλων, είτε είναι στα ναρκωτικά. Μάλλον θα ενοχλήθηκαν από κάποια κίνησή μας. Σε Αλλά τι αυτά είναι χώρους... καθημερινά. Ναι, καταλαβαίνω. Είδα την ψυχραιμία σας στους πυροβολισμούς. Αλλά σε τι χώρους δραστηριοποιείστε? Στον χώρο που βγάζει χρήμα. Ακριβώς. Ό,τι πουλάει. Και μίλα να ήταν θα τα πουλάγαμε. Κατάλαβα. Δεν ξέρει. Σε αυτό που έκανες. Συγκεκριμένα τον τελευταίο καιρό ο στόχος μας είναι βέβαια, έχουμε δώσει πολύ βάση στα ναρκωτικά. Η αλήθεια είναι ότι αγοράζει πάρα πολλοί κόσμος. Συνέχεια. Πιστεύετε ότι μοιράζοντας Μπορείς να ρίξεις και θάνατο... μόνος σου μια ματιά. Πιστεύετε ότι μοιράζοντας θάνατο στους πολίτες του Λος Σάντος είναι ηθικό? Άμα δεν μοιράζουμε θάνατο, μοιράζουμε ευτυχία. Και άμα δεν το κάνουμε εμείς, θα το κάνει κάποιος άλλος. Οπότε, από το να αφήσουμε να το κάνει κάποιος άλλος, γιατί να μην το κάνουμε εμείς. Για να περιμένουμε. Ναι, περιμένουμε. Τι πιστεύετε, ότι θα ξανάρθουν αυτοί να χτυπήσουν? Αυτοί μπορεί να μην ξανάρθουν, εμείς θα πάμε σε αυτούς όμως σίγουρα. Όλα. Παιδιά, εγώ είμαι. Καλά, τα έχετε τα λεφτά. Ναι. Έγινε. Αυτοί ας πούμε είναι καθημερινοί πελάτες, χρήστες ναρκωτικών. Κατάλαβα. Συνήθως τι πελάτες έχετε? Προέρχονται από υψηλή κοινωνική τάξη? Είναι φτωχοί? Πώς τους διαχωρίζετε? Ανάλογα το προϊόν φυσικά. Ακριβώς. Έχουμε προϊόν για ακριβά ρουθούνια, για φτωχά ρουθούνια. Για δώστε μου μερικά παραδείγματα. Ναι, ας πούμε, κοκαίνη συνήθως αγοράζει κόσμος από το Vinewood. Ενώ και μεθ, που είναι αυτή τη στιγμή τα νούμερο 1, Μεθ και τι? κρακ, Α, κρακ. αγοράζει κόσμος από αυτές εδώ τις γειτονιές. Θεωρείτε ότι η μεθαμφεταμίνη είναι φθηνό ναρκωτικό? Δεν είναι μόνο τιμή σε κάποιο προϊόν. Είναι και τι ζητάει ο άλλος να λάβει. Κατάλαβα. Ποιο θεωρείτε το πιο επικίνδυνο από όλα αυτά? Νομίζω το κρακ. Με διαφορά. Ούτε που ξέρεις τι βάζουν εκεί μέσα. Ακριβώς.
Μακριά από το κράτος. Πρόσφατα κιόλας πέθανε κάποιος. Εδώ, ένα τετράγωνο πιο πάνω. Αλήθεια. Γιατί τους άλλους δύο κάτω από τη γέφυρα. Α, ναι. Δηλαδή τι μπορεί να περιέχει το crack? Ένας θεός ξέρει. Ό,τι χτυπάει πιο δυνατά. Έτσι πουλάει περισσότερο. Όσο πιο δυνατό είναι. Κατάλαβα. Έχετε και πελάτες που αγοράζουν όπλα από εσάς? Φυσικά είπαμε ότι ασχολούμαστε με την κέρδο. Κατάλαβα. Γιατί ένας πολίτης της Αμερικής θα ήθελε κάτι παραπάνω από ένα όπλο πιστόλι, ας πούμε? Είναι ακριβώς το ίδιο με τα ναρκωτικά. Τι πάει περισσότερο. Ακριβώς. Εξαρτάται, φαντάζομαι, τι δουλειά θέλει να κάνει. Άλλοι θα χρειάζονται ένα AK-47 για κάποια ληστεία. Άλλοι χρειάζονται ίσως ένα Tech-9 ή ένα Uzi για κάποιο χτύπημα σε στοχευμένο. Κατάλαβα. Εσείς που είστε μέσα στα πράγματα, πιστεύετε ότι η εγκληματικότητα είναι αυξημένη? Αυτή τη στιγμή Μμμ. νομίζω είναι στο πικ της. Εγώ πάλι θεωρώ ότι η εγκληματικότητα είναι πάντα σταθερή. Πέφτει και ανεβαίνει μόνο όταν την κοιτάμε ή αλλάζουμε το βλέμμα μας αλλού σε άλλα προβλήματα. Κατάλαβα. Η αστυνομία τι κάνει γι' αυτό? Ας πούμε τώρα πέσανε πυροβολισμοί εδώ στην περιοχή και δεν εμφανίστηκε ούτε ένα περιπολικό. Η αστυνομία δεν νοιάζεται για μας και ούτε εμείς για αυτή βέβαια. Αυτά είναι καθημερινά. Γίνονται συνέχεια, οπότε τους συμφέρει κιόλας γιατί άτομα σαν εμάς λιγοστεύουν. Κατάλαβα. Ούτε για τα ναρκωτικά κάνει κάτι βέβαια. Επιτρέπει να τα πουλάνε εδώ ανεξέλεγκτα. Κάποιος θα έλεγε ότι με αυτόν τον τρόπο κάνουν έλεγχο πληθυσμού. Κατάλαβα πώς το εννοείτε. Δηλαδή πιστεύετε ότι κάνει τα στραβά μάτια η αστυνομία με τη βοήθεια του κράτους για να αποδεκατήσει αυτές τις περιοχές εδώ? Να στο πω απλά για τους δύο που πεθάνουν πριν από την κράκ, αλλά τη γεύση. Στην τελική κανείς δεν νοιάζει. Γιατί δεν είχαν τίποτα σε αυτό που τα προσφέρει. Κατάλαβα. Οπότε γιατί να ασχοληθούν. Έχετε. Σούπερ. Θα μου τα δώσεις? Πόσα? 50, 40. Ναι, Ωραία, από κάτι περιπέτειες. γίνεται. Θέλετε μήπως να πείτε δύο λόγια στο... Σου κυρίως. Λοιπόν, δημοσιογράφοι, ο φίλος μας από εδώ είναι Χρήστη. Μάλιστα. Με ποιο ναρκωτικό εσείς
νιώθετε καλύτερα? Η πράσινη θεά, σίγουρα. Για προσωπική χρήση η πράσινη θεά είναι ό,τι καλύτερο. Μου κάνει συντροφιά, τα βλέπω όλα καλύτερα από αυτή. Για δουλειές όμως είναι... Πάμε, ανεβαίνουμε λίγο επίπεδο. Χρειάζεται Μάλιστα. κάτι στη σκόνη, κάτι σε άλλα πράγματα. Όταν εννοείται δουλειά? Δουλειά, τον τρόπο δουλειά. Κατάλαβα. Δηλαδή δεν είναι δουλειά γραφείου, ας πούμε, να συγκεντρωθείτε καλύτερα, κάτι τέτοιο? Μιλάτε για παράνομες Ποιος δουλειές? λέει ακόμα σε γραφεία. Δεν νομίζω γραφείο, δεν είναι το στυλ μου, δεν μου ταιριάζει. Δεν έχω μάθει έτσι, δυστυχώς. Κατάλαβα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ για αυτά τα λόγια. Τι ψάχνετε ακριβώς να μάθετε? Εμείς τίποτα. Γενικότερα. Ρεπορτάζ κάνουμε. Προσπαθούμε να καταλάβουμε οι πολίτες του Λος Άντος με τι καταπιάνονται, ας πούμε. Ποιο ναρκωτικό τους αρέσει περισσότερο ή για ποιο λόγο καταφεύγουν στα ναρκωτικά. Καλή επιτυχία τότε. Έχετε πολύ Καλό. δουλειά. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Μην παίρνεις πινακίδι. Θολώσου στο μοντάζ, μην έχονες. Όλες οι πινακίδες δεν θα φαίνονται. Τέλεια. Πάμε. Ποιος, εγώ ή ο άλλος? Εσύ, κάτσε από τα δεξιά. Αλλά πίσω. Θα βουτήξω. Λοιπόν, έτσι που λες πυροβολισμοί είναι καθημερινό φαινόμενο. Αλλά το αντιμετωπίζουμε όπως πρέπει και προστατεύουμε το Southside. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσεις, αλλά από εδώ μέχρι και το Βανίλα παντού έχει το tag μας. Κατάλαβα. Πιστεύετε ότι δεξιά εδώ. αυτές οι επιθέσεις έχουν να κάνουν και με την κατάκτηση της περιοχής? Νομίζω για τα λεφτά γίνονται όλα. Προφανώς κάποιος προσπαθεί να μας βγάλει εκτός. Ή απλά μπορεί να προσπαθεί να μας κάνει να κάνουμε πίσω. Πολλές φορές ένα χτύπημα μπορεί να είναι μια προειδοποίηση. Κατάλαβα. Τι θα κερδίσει κάποιος αν κατακτήσει την περιοχή τη δικιά σας? Κρίμα. Με ποιο τρόπο? Με το πελατολόγιο του. Κατάλαβα. Περισσότερες περιοχές, περισσότεροι πελάτες. Περισσότεροι πελάτες, περισσότερα κέρδη. Μμμ. Ας πούμε ότι η πίτα χωρίζεται σε περιοχές. Κατάλαβα. Προσπαθούμε το Southside να το κρατήσουμε. Πιστεύετε τα καταφέρνετε μέχρι τώρα? Άλλες φορές ναι, άλλες φορές μπορεί να υπάρχουν επιλογές. Αλλά κάθε πρόβλημα μας κάνει πιο δυνατούς. Όσο βγαίνει χρήμα, που είναι και σκοπός, ο κόπο μας ανταμείβεται. Οπότε είναι ένα δυνατό κίνητρο. Κατάλαβα.
Δεν είμαι πολύ βέβαια στην πλευρά μάγκα. Πώς. Α, οκ. Αλλά δεν βλέπω κάτι. Πάει. Οι χαλασφαίρες. Οι επιθέσεις από τα άτομα που έρχονται στην περιοχή, ξέρετε από ποιον προέρχονται, από ποια συμμορία προέρχονται, κάτι τέτοιο? Έχετε κάποια σημάδια μεταξύ σας? 100% σίγουρα δεν μπορεί να είσαι ποτέ. Εκτός και αν το θελήσουν οι ίδιοι να είναι. Βέβαια τώρα οι συγκεκριμένοι ίσως κατά πάσα πιθανότητα να είναι αυτοί που πάμε να χτυπήσουμε. Από πού διακρίνετε εσείς άλλες ομάδες? Και πάλι όμως δεν μπορείς να βασιστείς στα 100%, αλλά συνήθως όταν θέλουν να πάρεις κάποιο μήνυμα, αφήνουν ένα περιθώριο να το καταλάβεις. Αν παρατηρήσεις αυτή τη στιγμή, το μήνυμα που θέλουμε να δώσουμε εμείς είναι στοχευμένο. Αν παρατηρήσεις την παντάνα του οδηγού και το δικό μου πες Κατάλαβα, ναι. Οπότε είναι... θέλουμε δηλαδή να καταλάβουν. Οπότε υπάρχει σαν χρωματικός κώδικας ανάμεσά σας. Όχι πάντα. Στην προηγούμενη περίπτωση όμως από εδώ και κάτω από αυτή τη γέφυρα είναι ο τόπος που τα προβλήματα αρχίζουν. Κατάλαβα. Περίεργο αυτό, Περίεργο. Νομίζω από αυτή τη γέφυρα και μετά είναι το άνδρο της ανομίας, Ακριβώς, συνήθως όλες οι δραστηριότητες έχουν να κάνουν από αυτή την πλευρά. Ή έστω οι περισσότεροι. Πελάτης σας ο Είναι κύριος? χρήστες crack. Κατάλαβα. Αυτό βέβαια δεν συμβαίνει τυχαία που γίνονται οι δουλειές σε αυτή εδώ την περιοχή. Ο κόσμος μιλάει και ξέρει ότι αν θέλει να βρει κάτι τέτοιο, το καλύτερο σημείο είναι εδώ. Μπορείτε να πάμε στην παραγωγή. Νομίζω θα πάμε...
Άμα και από την παραγωγή λέτε. Βέβαια, Είναι ρε τα μπασταρδά. Ωραία, έχουμε ταξίδι τώρα μπροστά μας. Λοιπόν, πάω άλλη μία βόλτα. Και άμα δεν τους βρούμε, πάμε στο τέτοιο. Το εργαστήριο. Το εργαστήριο αυτό είναι δικό σας ή έχουν πρόσβαση κι άλλες συμμορίες στο σημείο? Πας καλά ρε, στο εργαστήριό μας, εννοείται δικό μας. Και να θέλαν να είχαν πρόσβαση δεν τους αφήνουμε. Πώς με είχε εκεί. Θες να είναι αυτή εκεί. Σταμάτα εκεί κοντά με άλλα. Για δες. Μπορείς να δεις από εδώ. I wrestled in junior high, you know. Damn it. Ο Κινέζος είναι αυτός ο Okay, I'm gonna ξανθός. punch you now, Δεν βλέπω κάτι. jerk. Πήγαινε σταμάτα λίγο μπροστά. Time for a beatdown. I wrestled in junior high, you know. Ah, shit. Asshead. Okay, I'm gonna punch you now. Dumb shit. Μπορείς να δεις. Time for a beatdown. Α, το είναι ο Έλντο που τα μάξι του. Fucking Mm. fuck. Ναι, βέβαια. I wrestled in junior high, you know. Jerk. Okay, I'm gonna punch you now. Ναι, αυτός που βγήκε. Okay, I'm gonna punch you now. Κινέζο. Dumb shit. Κινέζος είναι, ναι. Ναι, νομίζω αυτός είναι. Time for a beatdown. Οι άλλοι μου έχουν πλάτη, δεν μπορώ να καταλάβω. I wrestled in junior high, you know. Asshead.
dumb shit. Okay, I'm gonna punch you now. Damn it. Ah, shit. Time for a beatdown. Jerk. I wrestled in junior high, you know. Fucking fuck. Αυτός Okay, πρέπει. I'm gonna punch you now. Time for a beatdown. Και Asshead. πού πάει. I wrestled in junior high, you know. Όχι γούστο. Τρέχει. Τι και κάτσαμε την γειτονιά. Σε προσευχηθούμε να βγουν από εδώ. Δεν πάνε από το κάτω δρόμο. Φαντάζομαι. Φαντάζομαι ότι θα βγουν εκεί κοντά στη γειτονιά τους τώρα. Άμα συνεχίσαν ευθεία. Μμμ. Νάτος. Εντάξει όλοι. Ναι, πιστεύω ότι είμαι καλά. Δεν έχω χτυπηθεί. Πω. Ευχαριστώ. Καθημερινότητα είναι αυτά, ότι. Έτσι είναι η μέρα μας ολόκληρη. Πω, πολύ Μία αυτής, πιεστικό. μία εμείς. Πολύ πιεστικό πρόγραμμα. Λοιπόν, βάζω βενζίνη και πάμε βόρεια. Εντάξει, εμείς πλέον είμαστε συνηθισμένοι. Το θέμα είναι ότι κάπως πρέπει να προστατέψουμε την περιοχή μας. Νομίζω πρέπει να την έφαγα ξόφαλτσα. Μια χαρά είσαι. Τι να πούμε κι εμείς. Δεν στάνε τα ψηλά. Γελάω.
Ωστόσο, άμα αιμορραγήσει κάτι υπάρχει κοιτάκι πρωτοβοηθειό. Κάνει και ό,τι νομίζει. Ότι αυτός είναι ο λόγος όμως που είμαστε νούμερο 1. Το Ποιος? πρόβλημα που δημιουργούν το πάμε απευθείαν σε αυτούς και το λύνουμε. Κατάλαβα. Με ποιο τρόπο μεταφέρετε το πρόβλημα? Να, είδες τώρα. Με πυροβολισμούς στην περιοχή τους? Ακριβώς. Σίγουρα πρέπει να θρήνησαν 2 άτομα. Να θρήνησαν? Ναι. Ω, μαν. Σκοτώσει κανέναν. Δεν ξέρω αν χώθηκα και τις έριχνα εκεί κατά ρηπά. Σίγουρα 2. Asshole! Πρέπει να πάμε να κάνουμε και μια ληστεία, Αυτή την αποστολή πρέπει να τη χτυπήσουμε. Εννοείται. Πάμε βέβαια πρώτα στο μέρος. Οπότε τι θα λέγεις να έρθεις μαζί μας σε ληστεία? Να βιντεοσκοπήσω? Εννοείται. Βέβαια, δεν έχω πρόβλημα, αρκεί να ξεκαθαριστεί ότι δεν είμαι μέλος της ληστείας και ότι απλά βιντεοσκοπώ τη μέρα σας. Νομίζω δεν θα έχουμε πρόβλημα. Και εγώ νομίζω θα. Εννοώντας να είμαι μαζί σας και στο αμάξι μετά. Ναι, αυτό λέω, μέσα αμάξι θα είσαι. Αφήνω μπροστά στο κάθισμα το σακουλάκι που μου δώσατε πριν. Μην έχουμε τίποτα τριχάματα. Μπορεί να το δοκιμάσεις αν θέλει. Δοκίμασα την προηγούμενη φορά, ήταν μπορώ να πω δυνατό. Ακριβώς. Αλλά φοβάμαι κιόλας, μην εθιστώ, είναι περίεργα αυτά. Και τι έγινε, εκείνο όλη η μαγεία. Σε προτείνω αναπιφύλακτα. Έλεξε τώρα πίσω μέσα στην πίεση και το άγχος. Που τα οικονομικά σου μπορεί να μην είναι και τα καλύτερα. Που δεν οδηγεί στο αμάξι των ονείρων σου. Δεν είναι μια λύση. Δεν ξεχνάς τα προβλήματά σου. Κατάλαβα. Λες να κάνουμε να του βάλουμε κουκούλα ή θα να ρίξει μαύρο στο μοντάζ? Να ρίξει μαύρο.
Και σε περίπτωση που κάτι πάει λάθος, θα τον σουβλήσω. Δεν πρόκειται να φανεί τίποτα. Θα τα μοντάρω όλα. Κατεβείτε, φτάσαμε. Πάμε. Τσάκι. Τι βλέπεις εδώ? Από χαμός γίνεται. Ακριβώς. Ο χαμός θα γίνει τώρα. Ω, Παρακαλώ. Έτοιμος, Φώτη. μμμ. Όλη η μαγεία θα ξεκλειδωθεί μπροστά σου. Τι είναι όλα αυτά εδώ? Εδώ είναι το μέρος όπου η μαγεία συμβαίνει. Ξεκίνα, πάρε πλάνα, κάνε ένα γύρο εδώ και γύρω να δεις τι και πώς και θα τα αναλύσουμε όλα. Από εδώ πήρε κάποια υλικά βασικά που θα χρειαστεί για την παραγωγή. Εδώ είναι επίσης υλικά. Εδώ θα χρειαστεί μικρές ποσότητες βέβαια. Είναι κάποια κερασάκια ας πούμε. Έλα από εδώ. Εδώ πάμε στο ηλεκτρονικό κομμάτι τώρα. Εδώ μπαίνουν τα μηχανήματα για να μας κάνουν το αποτέλεσμα πολύ καλύτερο. Αυτός είναι και ο κύριος λόγος που το προϊόν μας είναι το νούμερο 1. Έχουμε βάλει την τεχνολογία να δουλεύει σε αυτό. Εδώ επίσης πάλι. Ένα φωσφορικό οξύ δεξιά. Πω, πολύ επικίνδυνα πράγματα αυτά. Κάποια χημικά μπορείς να τα ζουμάρεις να τα δεις άμα θες. Έλα εδώ. Εδώ τώρα βάζεις τα υλικά. Εδώ είναι το μηχάνημα που τα αναμειγνύει. Το καζάνι της αγάπης, όπως το λέμε. Ακριβώς. Και εδώ είναι ο κεντρικός πίνακας θερμοκρασιών. Ενδιαφέρον. Εδώ είναι όλο το μυστικό. Η θερμοκρασία. Το α και το μ. Για να βγει το προϊόν σου διαμάντι ας πούμε. Λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω. Μπορεί να βγει το προϊόν έως κάτω, έως το να γίνουμε εδώ πυροτέχνημα. Τα λάθη εδώ δεν συγχωρούνται. Ή θα είναι οικονομική ζημιά ή σωματική ζημιά. Κατάλαβα. Πολύ ψηλή Η τεχνολογία. επιτυχία είναι μόνο το τελικό προϊόν που θα είναι άριστο. Βλέπω οι εξαρισμοί είναι επαγγελματικοί και ισχυροί. Είναι τόσο επικίνδυνα τα αέρια. Επενδύουμε στην ασφαλεία μας. Για να φτάσουμε στο σημείο να παράγουμε πρέπει να είμαστε υγιεί εμείς καλά. Ένα λάθος μπορεί να
Μοιραίο. Και έχει τύχει. Πώς έχει τύχει. Εδώ λοιπόν τώρα περιμένουμε το προϊόν μας να ετοιμαστεί. Έχουμε πάντα το νου μας στη θερμοκρασία. Εδώ σε αυτό το πινακάκι την τσεκάρει συνεχώς και αναλόγως πατάει το ανάλογο κουμπί για να την χαμηλώσει, να την υψώσει. Κατάλαβα. Παίζει σε ένα στάνταρ θερμοκρασιών που ανάλογα το στάδιο της σήματος πρέπει να κάνεις και την ανάλογη ρύθμιση. Εντάξει. Έλα εδώ. Εδώ λοιπόν τώρα αυτή η δίσκη είναι το τελικό στάδιο. Το αποτέλεσμα που πήραμε από το μηχάνημα μπαίνει εδώ ώστε να γίνει τελική μορφή. Εδώ το προϊόν παγώνει. Και μετά αφού παγώσει, το φέρνουμε από εδώ. Και εδώ γίνεται το μοίρασμα. Εδώ είναι τα δισκάκια. Αυτή είναι η τελική μορφή μετά το ψυγείο. Α, κρυσταλλοποιείται. Ακριβώς. Μετά σπάει σε μικρά μέρη. Τα βάζουμε εδώ μέσα. Μετέπειτα μόλις είναι έτοιμα προς πώληση, μπαίνουν στους σάκους και μετά φτιάχνουμε τα γραμμάρια που επιθυμούμε να σπρώξουμε. Συνήθως πάνε σε τέτοια σακουλάκια. Κατάλαβα. Οι παραγγελίες είναι, να υποθέσω... Οι τεράστιες παραγγελίες πάνε σε τέτοια. Κατάλαβα. Wait, badass. Οπότε να ξέρεις δεν θα έχεις δει καλύτερο οδηγό από αυτό που θα δεις στη ληστεία. Ποιος είναι ο οδηγός? Έχετε άλλον που οδηγάει? Μα εγώ φυσικά. Α, αλήθεια. Είναι 100% επιτυχία. Εμένα σε έχουν πιάσει ούτε μια φορά. Καλά δεν λέω. Βέβαια, πώς εννοείται. Enigma. Enigma. Να σου πω. Σου δώσω το ούζα, πας να φέρεις δύο Ναι, και πιστόλια. νομίζω ότι είναι εδώ. Είναι όλα από εκεί. Και πάω να φέρω μια πινακίδα. Έλα Λαφόντε, έλα να σου δείξουμε το στέκι μας.
Wow, ωραίος χώρος. Ωραία πράγματα, ναι. Μπιλιάρδο δεν είναι το γραφείο. Έχουμε και ένα γλαστράκι. Ποιο είναι το γλαστράκι? Τι? Ποιο είναι το γλαστράκι? Τι εννοείς, ποιο γλαστράκι? Α, τώρα το είδα. Μάλιστα. Ναι. Ενδιαφέρον. Ναι, ναι, η συλλογή μας από Bong. Μμμ. Και από εδώ είναι που ετοιμάζουμε τα σχέδιά μας. Τεκίλες, λεμόνι, χόρτο, τα άκρως απαραίτητα. Αλάτι. Κατάλαβα. Τεκίλα χωρίς αλάτι και λεμόνι δεν πάει. Ελπίζω να έχει σφαίρες. Έχεις πάρει θερμίτη και λάπτοπ? Άμε. Τρέχα, τρέχα. Είναι κλειστά ή είναι απεργία? Ωραία, πόση ώρα πρέπει να περιμένουμε? Πρωί ανοίγουν οι τράπεζες. Ωραία, περιμένουμε ρε παιδιά. Γεια να είναι έξω και ετοιμάσου να κάτσεις μπροστά. Οκ. You're telling me. I hear you. Right Πολύ on. ψύχρεμος φαίνεται να είναι ο μάστρος εδώ. Μπορεί να βλέπεις τη μέση μου φουσκωμένη. Δεν το πιστεύω αυτό που έχω πάθει. Και έπαθες Έχω ξεχάσει την τέχνη μου. Έτσι τελειώνω.
Τρέχει και μπες στα μάτια. Άσου να κάτσεις μπροστά. Λοιπόν, τώρα δεν είναι τίποτα για μας. Αστείο. Τέτοια μαγαζιά όλου. Πολύ ψύχρεμος φαίνεσαι όμως στην οδήγηση μου. Ναι, έχει γίνει συνήθεια πλέον. Να σου πω την αλήθεια, τις αρχές ήμουν πάρα πολύ αγχωμένος όταν οδηγούσα. Αλλά τώρα δεν είναι κάτι αυτό. Μας έχουν τύχει και πολύ χειρότερα. Λοιπόν, θα σου δείξω ένα μικρό κόλπο τώρα, εντάξει. Μμμ. Αου. Το αρχίσω. Ωραίο κόλπο. Έρχεστο. Αυτό ήτανε, παιδιά. Το ξέρω, έχεις εντυπωσιαστεί. Τι έγινε, ξεφύγαμε δηλαδή. Ναι. Αυτό ήτανε. Σου είπα ότι έχεις τον καλύτερο οδηγό. 100% επιτυχία. Πήγα να φέρουμε κάτι τούμπες, είναι η αλήθεια. Ναι, πήρα πολύ Όχι, φορά. απλά δώσαμε στον αστυνομικό να καταλάβει ότι είμαστε του χεριού του. Έτσι αυτός σου χαλάρωσε και παίξαμε την τελευταία μας κάρτα. Δηλαδή. Δηλαδή... Θα Πήρα μαζέψουμε πολλές πληροφορίες για να χτυπήσουμε ένα βανάκι.
Μόλις βρούμε το βανάκι θα χτυπήσουμε. Είναι μια διαδικασία που πάντα γίνεται σχεδόν. Παλιότερα ήταν πιο εύκολα τα πράγματα, αλλά πλέον έχουμε βάλει φρουρά. Κατάλαβα. Μπορεί βέβαια να είμαστε και τυχεροί, ποιος ξέρει. Ό,τι δεν ξέρεις. Τυχερός είναι το δεύτερο μου όνομα. Εδώ. Μην το κάνεις, σε παρακαλώ. Δεξιά, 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 δεξιά. Και πάλι δεξιά. Και τώρα. Α, το είδα. Ωραία, πες μου που θες να πάω μπροστά τους. Μπροστά του και σε θέση. Σταμάτα. Πρόσεχε, η διαρροή από κάτω, Αμάν. Γρήγορα, ό,τι να κάνεις γρήγορα. Κάτσε μπροστά. Φώτη, Έλα, να βγω. πίσω από τα μάξι καλύψου, ναι. Και μετά κάτσε μπροστά. Πρόσεχε, μη καλύψου. Ή μπορείς και να απομακρυνθείς βέβαια και να τραβάς από πιο μακριά, ξέρω, γίνεται και αυτό. Το προτιμώ. Φωτιά, πιάσου. Φωτιά, φωτιά. Φύγε, φύγε, έχει φωτιά ακόμα. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν, τα λέμε. Μην πανικοβάλλεστε όλοι που έλεγα. Πες. Ένα Max δεν μπορούσε να κλέψει, ας πούμε. Αυτό Αυτό είναι εγώ ολόκληρο άμα είναι. Πω, Η πλάτη. Λοιπόν, εδώ που τα πράγματα δυσκολεύουν πρέπει να είσαι δημιουργικό. Για να πάμε σε λύσεις. Ίσως ο ένας πρέπει να κατέβει. Δεν μας χρειάζεται το ανήφορο.
Λες να σου χάσεις. Μην το κάνεις αυτό, δεν το προτείνω. Θα πάρουμε τηλέφωνο τον άλλο. Κερδίζουμε χρόνο και ας ελπίσουμε ότι είναι ελεύθερη. Έχουνε... Κάτι σου. Σταματήστε το όχημα. Τώρα που με κάνετε το σπίτι, θα ξεκινήσετε. James, με πετάρουν, πρέπει να βιαστεί. Ωραία. Ετοιμάσου, έρχεται δικό μας τα κατέβημα και θα αλλάξουμε όχι. Οκ. Το βλέπεις σωστά, Μαξ, έρχεται. Είναι δικό. Be careful, έχουν pick-up, έχουν pick-up. Καλά ρε, τόσα pick-up είχατε. Αυτό βρήκες. Μια χαρά είναι. Αυτό μας κάνει ξεχωρισμό. Τέτοια πράγματα κάνουν λίγο στα κλαμπ και βγαίνουν και είναι consistent. Εδώ πέρα. Δεν πρόλαβα να πω τα τελευταία μου. Τι κάνουμε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να βοηθάει.
Ναι, εννοείται. Γιατί βλέπω να σε ψάχνω. Πώς πήγε? Με βλέπεις τη Λία, στο χέρι με την Νίκο. Τελεία. Και κάπως έτσι τα καταφέρνουμε. Ακριβώς. Έχω να πω τρομερές οδηγικές ικανότητες και πιστεύω ότι δεν μπορούν να τα κάνουν όλη αυτή τη δουλειά. Ακριβώς, έτσι είναι. Ακριβώς. Τρομερές οδηγικές ικανότητες. Και ευστροφία. Για μένα λέει. Μα όχι για μένα. Όχι, ήθελα να πω ότι γενικότερα εξεράγει το αυτοκίνητό σας και μετά μέσα σε δευτερόλεπτα βρήκατε σχέδιο διαφυγής. Ακριβώς, εκείνο είναι το θέμα. Τα πόδια μου το ξέρουν, πήγα τρέχοντας μέχρι το impound. Ωραία. Καλώς ή κακώς όμως ξεφύγαμε. Τέλεια. Θέλετε να συνεχίσουμε και αύριο? Ναι, μπορούμε.